Γεια σας παιδιά, στο Gamer1612 εδώ και σήμερα θα σας δείξω δηλαδή πώς μπορείτε να πάρετε free gems στο Clash Royale. Κάνουμε εδώ ένα donate. Λοιπόν, πριν κάνουμε το κυρίως θέμα, να πούμε ότι, να πω δηλαδή, θέλουμε ακόμα 56 crowns για να πάμε το Clans 10 στα 10. Να ξέρετε ότι θα βγει βίντεο γι' αυτό, σίγουρα. Λοιπόν, friends, ναι. Τέλος πάντων, τώρα πάμε στο κόλπο. Λοιπόν, είστε εδώ στο αρχικό μενού, ωραία. Και πάτε. Λοιπόν, πάτε εδώ, γυρνάτε, κατεβαίνετε κάτω, πάτε εδώ που λέει gems και διαλέγετε ένα από όλα αυτά. Έχει 80 με 1 ευρώ, έχει 500 με 5 ευρώ, έχει 1200 με 10 ευρώ, έχει 2.500 με 20 ευρώ, έχει 6.500 με 50 ευρώ και 14.000 με 100. Διαλέγετε ποιο από όλα αυτά θέλετε, δίνετε τα λεφτά και παίρνετε τη διαμαντία. Αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Γεια σας, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.